Deco Profil ήδη διανύει τη δεύτερη δεκαετία από την ίδρυσή της. Το πρώτο προϊόν το οποίο εμπορεύτηκε ήταν οι ταινίες περιθωρίου PVC, αλλά σιγά σιγά εμπλούτησε την γκάμα των προϊόντων της και συνεχίζει να εμπλουτίζει την γκάμα με διάφορα προϊόντα που απευθύνονται στις βιοτεχνίες και βιομηχανίες επίπλου. Θα μπορούσαμε να αναφέρουμε κάποια πιο δημοφιλή, όπως είναι τα συρτάρια, όπως είναι τα αλουμίνια γκόλα, όπως είναι οι οδηγοί συρταριών και φυσικά μια πολύ μεγάλη γκάμα σε συγκολλητικές ουσίες για την βιομηχανία επίπλου. Η εταιρεία είναι προσανατολισμένη στο να παρέχει στους πελάτες ένα σύνολο προϊόντων που χρειάζονται για την παραγωγή τους και σιγά σιγά με αυτόν τον τρόπο εμπλουτίζουμε και εμείς την γκάμα μας. Η Deco Profil έχει συνεργασίες με μεγάλους οίκους του εξωτερικού, όπου κάνει απευθείας εισαγωγές και με αυτόν τον τρόπο μπορεί και επιτυχάνει καλά κοστολόγια, τα οποία τα μετακυλεί στους πελάτες στις τιμές των προϊόντων και αυτοί με αυτόν τον τρόπο βγαίνουν πιο ανταγωνιστικοί στο τελικό προϊόν προς τον καταναλωτή. Η εταιρεία έχει σαν στόχο να καλύπτει όλο και περισσότερους τομείς της βιοτεχνίας και βιομηχανίας επίπλου της Ελλάδας και με αυτόν τον τρόπο συνεχώς ψάχνουμε καινοτόμα υλικά ή υλικά τα οποία να δημιουργούν καλύτερα αποτελέσματα στις τελικές κατασκευές των πελατών μας. Με αυτόν τον τρόπο καταφέρνει η εταιρεία να δημιουργεί καινούργιο πελατολόγιο και να αναπτύσσεται συνεχώς. Εδώ και 1,5 χρόνο η εταιρεία έχει μεταστεγαστεί πλέον σε ιδιόκτητους χώρους. Η τοποθεσία είναι πάρα πολύ καλή στο Κοροπή, γιατί είμαστε πολύ κοντά στον κύριο οδικό άξονα της Αττικής, που είναι η Αττική Οδός, και από την οποία μπορούμε να βρεθούμε σε οποιοδήποτε σημείο της Αττικής χρειαστεί. Έχουμε ήδη οργανώσει την αποθήκη μας έτσι ώστε το picking της κάθε παραγγελίας να γίνεται πολύ εύκολα, σηματοδοτώντας την κάθε θέση του προϊόντος και με αυτόν τον τρόπο να ολοκληρώνουμε ταχύτατα τις εκτελέσεις των παραγγελιών. Θέλουμε να είμαστε πάντα δίπλα στον πελάτη μας, τον οποίο ποτέ δεν αντιμετωπίζουμε σαν πελάτη αλλά σαν συνεργάτη, γιατί μαζί πάντα πορευόμαστε και προσπαθούμε να λύσουμε τυχόν προβλήματα που έχει στην κατασκευή του ή να του παρουσιάσουμε κάτι καινούριο από το εξωτερικό, το οποίο θα δώσει προστιθέμενη αξία στα τελικά έπιπλα που θα κατασκευάσει. Μία σημαντική δυνατότητα που έχει η εταιρεία είναι το γεγονός ότι μπορούμε να κόψουμε οποιοδήποτε φάρδος ταινίας επιθυμεί ο πελάτης με το κοπτικό μηχάνημα που διαθέτουμε. Η κοπή είναι πολύ γρήγορη και μπορούμε αυθημερών να κόψουμε οποιαδήποτε διάσταση από τα jumbo rolls που διαθέτουμε. Η εταιρεία έχει δημιουργήσει ένα brand name, τα DecoFit, όπου αυτά είναι υλικά τα οποία έχουμε εγκρίνει ποιοτικά οι ίδιοι και οι πελάτες μας κατόπιν ενδελεχών ελέγχων, και αυτή είναι η μάρκα που προωθούμε στην αγορά, είτε αφορά μεντεσέδες, είτε αφορά ντουλάπες, είτε κάποιο άλλο είδος που είναι στα υλικά επιλοπίας. Μία δεύτερη μάρκα που έχουμε εισάγει στην ελληνική αγορά είναι τα Vision Pro συρτάρια, τα οποία είναι πολύ υψηλής ποιότητας. Είναι τα μόνα με πιστοποίηση 40 κιλών σε φορτίο. Έχουν οδηγούς συγχρονιζέ, με πολύ απαλό κλείσιμο και πολύ αθόρυβο άνοιγμα. Εδώ έχουμε ένα εκθετήριο με τα συρτάρια Slim της εταιρείας, τα Vision Pro, όπου κάποιος μπορεί να δει τις δυνατότητες εφαρμογής
είτε να το κάνει εσωτερικό σιρτάρι με τζάμι, είτε να το κάνει εσωτερικό σιρτάρι με μετόπι, είτε ο παραδοσιακός τρόπος, το σιρτάρι το οποίο γίνεται με εξωτερικό κούτελο. Υπάρχουν δύο διαθέσιμοι χρωματισμοί, είναι το ανθρακί και επίσης είναι και το λευκό. Το σιρτάρι έχει 4 διαθέσιμα βάθη, που είναι το 9 εκατοστά, 12 εκατοστά, 17 εκατοστά και το μεγάλο που είναι στα 20 εκατοστά. Και επίσης υπάρχουν σε κάθε βάθος υπάρχουν και διαθέσιμα μήκη που ξεκινάνε από 30 εκατοστά και φτάνουν μέχρι τα 55 εκατοστά, καλύπτοντας με αυτόν τον τρόπο οποιαδήποτε κατασκευή χρειάζεται να τοποθετηθεί. Θα ήταν επίσης σημαντικό να επισημάνουμε ότι ο οδηγός των σιρταριών είναι σύγχρονη ΖΕ, έχοντας δηλαδή γρανάζι το οποίο μειώνει τελείως τον θόρυβο κύλησης. Επίσης, η αντοχή του κάθε σιρταριού είναι στα 40 κιλά, οπότε αυτό το κάνει ένα πολύ premium προϊόν και σε συνδυασμό με το άψογο φινίρισμα και την πολύ καλή ηλεκτροστατική βαφή μας δίνει ένα τέλειο αισθητικό αποτέλεσμα. Η Deco Profil έχει μπει πολύ δυναμικά στο τομέα της σειρώμενης ντουλάπας. Στην αρχή ξεκινήσαμε με έναν τύπο εσωτερικής ντουλάπας, αλλά αυτή τη στιγμή πλέον έχουμε μια αρκετά μεγάλη γκάμα με 4 τύπους που είναι η εσωτερική ντουλάπα, η κρεμαστή ντουλάπα βαρέως τύπου, η σπαστή ντουλάπα και η καινούρια που είναι η Glamour, που είναι η ντουλάπα για τζάμι και καθρέφτη. Εδώ δείχνουμε την κρεμαστή ντουλάπα Prestige, η οποία είναι βαρέως τύπου με αντοχή 80 κιλά ανά πόρτα, η οποία είναι ένα πάρα πολύ καλό προϊόν με πολλά ανταγωνιστικά πλεονεκτήματα. Ξεκινώντας, θα λέγαμε για τον οδηγό τον Nano, ο οποίος είναι σε μορφή γάμα. Με αυτόν τον τρόπο μας δίνει πολύ μεγάλες αντοχές στην κάμψη. Επίσης, οι λαβές που χρησιμοποιούμε είναι πολύ ενισχυμένες και με αυτόν τον τρόπο αποφεύγουμε τη στρέβλωση των φύλων ακόμη και σε πολύ μεγάλες διαστάσεις. Τέλος, ένα άλλο ανταγωνιστικό πλεονέκτημα είναι οι ασφάλειες που έχει η ντουλάπα αυτή και στο πάνω μέρος και στο κάτω μέρος, έτσι ώστε με αυτόν τον τρόπο να αποφύγουμε να πέσει κάποιο φύλλο όταν πλέον έχει τοποθετηθεί. Η Prestige μας επιτρέπει να χρησιμοποιήσουμε φύλλα από 16 έως 46 χιλιοστά πάχος για ακόμη πιο όμορφες κατασκευές. Αυτή είναι η σειρώμενη Evolution, η εσωτερικού τύπου, κατάλληλη για μοριοσανίδες πάχους 18 χιλιοστών, η οποία είναι πάρα πολύ δημοφιλή στην ελληνική αγορά. Έχει πάρα πολύ ήσυχη κύληση και πάρα πολύ αθόρυβο κλείσιμο και άνοιγμα. Η λαβή είναι κατάλληλη για να την πιάσεις και να κλείσεις την ντουλάπα, καθώς επίσης να την πιάσεις και να την ανοίξεις. Αυτή είναι η Motivo, η σπαστή που λέμε ντουλάπα, η οποία είναι πολύ εύκολη στην τοποθέτησή της και μας δίνει ένα πάρα πολύ όμορφο αποτέλεσμα. Η Motivo χρειάζεται μόνο πάνω οδηγό και δεν χρειάζεται οδηγό στο κάτω μέρος. Επίσης, με τη χρήση μεντεσέδων με φρένο έχουμε και πάρα πολύ ωραίο απαλό κλείσιμο της ντουλάπας. Να κάνουμε και μία μνήα στον κατάλογο, όπου κάποιος μπορεί πολύ εύκολα να δει όλα τα προϊόντα που διαθέτει η εταιρεία με τον κωδικό τους, έτσι ώστε να είναι και πολύ εύκολη η παραγγελία που θα κάνουν. Στον κατάλογο επίσης μπορεί να βρει και κάποιος τις βασικές τεχνικές προδιαγραφές των προϊόντων, έτσι ώστε να καταλάβει ακριβώς για τα είδη τα οποία διαθέτουν. Αυτή είναι η ιστοσελίδα της εταιρείας, όπου είναι χωρισμένη σε κατηγορίες.
στις κύριες κατηγορίες των προϊόντων, με τα προϊόντα που μπορούμε να προμηθεύσουμε την ελληνική αγορά όσον αφορά τα υλικά επιλοπίας. Στην αρχική σελίδα έχουμε και το ψαχτήρι για τις ταινίες περιθωρίου που προμηθεύουμε, όπου κάποιος πατώντας στον ταμάκι επιλέγει την εταιρεία της επιφάνειας. Παραδείγματος χάρη, ας βάλουμε τον Έγκερ και ένα κωδικό της εταιρείας Έγκερ. Πατώντας το ψαχτήρι μας βγάζει με ποιο χρώμα δικό μας αντιστοιχεί και επίσης φωτογραφία του προϊόντος όσο το δυνατόν μπορεί να είναι καλύτερη αυτή. Πατώντας στο είδος μπαίνουμε μέσα όπου μας λέει σε τι διαστάσεις υπάρχει και επίσης σε ποια άλλα χρώματα στα οποία αντιστοιχεί η συγκεκριμένη ταινία. Θα ήταν ωραίο να δείξουμε και τον ποιοτικό έλεγχο που κάνουμε στις ταινίες και πώς εγκρίνουμε τα χρώματα τα οποία διαθέτουμε στην ελληνική αγορά. Αυτό, παραδείγματος χάρη, είναι ένα χρώμα της Starwood, το 323, το οποίο το ταιριάζουμε με την ταινία μας και βλέπουμε πόσο κοντά έρχεται στην επιφάνεια. Παρομοίως, ένα άλλο χρώμα του Ακρίτα, το 132, και αυτό είναι πάρα πολύ κοντά στην επιφάνεια. Να δούμε και κάποιο του Έγκερ, το 685, δικό μας χρώμα. Και αυτό ταυτίζεται απόλυτα με την επιφάνεια. Μία επιφάνεια του Kronospan, το K357, και αυτό σε πλήρη ταύτιση με τον κωδικό μας. Μία επιφάνεια Supermat από τον Kizir, το νούμερο S028, το οποίο το αντιστοιχούμε με το 592 δικό μας. Και αυτό σε πλήρη ταύτιση. Και να δείξουμε και ένα high close της εταιρείας AGT, το 647, όπου και αυτό το αντιστοιχούμε με το 125 το δικό μας, όπου και αυτό βρίσκεται σε πλήρη ταύτιση. Η Deco Profil είναι ο αποκλειστικός διανομέας και αντιπρόσωπος της Portakal. Η Portakal είναι ένα πολύ μεγάλο εργοστάσιο παραγωγής ταινιών περιθωρίου και έχουμε μια πάρα πολύ μεγάλη γκάμα χρωμάτων για να καλύψουμε τα περισσότερα χρώματα της ελληνικής αγοράς. Υπάρχει διαρκής παρακαταθήκη σε πάρα πολλά φάρδι, πάρα πολλά πάχη και επίσης η ύπαρξη jumbo rolls σε κάθε χρώμα, ώστε να μπορούμε να κόβουμε ειδικές διαστάσεις για τους πελάτες μας. Η ταινία περιθωρίου είναι το πρώτο προϊόν της εταιρείας και σίγουρα ακόμη και σήμερα αποτελεί τη ραχοκοκαλιά της εταιρείας και ένα είδος το οποίο έχουμε πολλά ανταγωνιστικά πλεονεκτήματα στην αγορά. Η ποιότητα των ταινιών και η διαρκής παρακαταθήκη μας κάνουν αυτή τη στιγμή τον πιο δυνατό προμηθευτή ταινιών περιθωρίου στην ελληνική αγορά. Η Deco Profil είναι επίσης διανομέας αποκλειστικός και αντιπρόσωπος της γερμανικής εταιρείας Vollmann για συγκολλητικές ουσίες που απευθύνονται στην βιομηχανία επίπλου, με κόλλες hot melt για τις συγκολλητικές, καθώς επίσης και κόλλες PVA για το πρεσάρισμα ή κάποιων άλλων ξυλουργικών χρήσεων. Επίσης διαθέτουμε κόλλες της ιταλικής εταιρείας Durante, περισσότερο κόλλες πολυολεφίνης και κόλλες πολυουρεθάνης, πάλι για ειδικές χρήσεις. Γνωρίζοντας πόσο σημαντική είναι η ταχύτητα εξυπηρέτησης και διεκπεραίωσης των παραγγελιών, η εταιρεία είναι σε θέση να αποστείλει αυθημερών την παραγγελία του πελάτη, έτσι ώστε αυτός να την παραλάβει την επόμενη μέρα.